ίντερνετ φαίνεται ότι έχει μπει για τα καλά στη ζωή μας. Οι περισσότεροι επιλέγουν το ίντερνετ για μέσο επικοινωνίας. Για να δούμε οι νέοι όμως πώς χρησιμοποιούν το διαδίκτυο. 3 με 4 ώρες για εργασίες του πανεπιστημίου, για δίκτυο, Facebook και αυτά. Πόσες ώρες περίπου έχεις υπολογίσει? Αρκετές, σίγουρα πάνω από 6-7. Λόγω σχολής, μαθημάτων και Facebook. Δεν πιστεύεις ότι το Facebook ή το ίντερνετ γενικότερα έχει αποξενώσει τους ανθρώπους ή όχι? Προφανώς σε πολύ μεγάλο βαθμό. Το Facebook, να ενημερωθώ για τη σχολή, αυτά. Το ίντερνετ πιστεύεις ότι είναι ένα καλό μέσο επικοινωνίας και με τους φίλους σου και ένα καλό μέσο ενημέρωσης? Φυσικά και είναι ένα καλό μέσο και πάνω απ' όλα οικονομικό, αλλά πρέπει να το χρησιμοποιούμε πάντα με μέτρο. Χρησιμοποιώ, ναι, σερφάρω για τη σχολή πιο πολύ, για εργασίες και διάφορα θέματα, αλλά και για να επικοινωνώ με φίλους, με την οικογένειά μου, όχι πάρα πολλές ώρες. Με τους φίλους μέσω Facebook κάποιες φορές και με το τηλέφωνο πιο πολύ. Παλιότερα πάρα πολύ όταν ήμουν ακόμα σχολείο στα ειδικά χρόνια, τώρα όχι σε καθημερινή, 2 φορές το εβδομάδα τουλάχιστον για την επικοινωνία μου θέλω για τους φίλους. Το πιο πολλά άτομα μπαίνουμε στο Facebook και άλλα site όπως το YouTube, ώστε να σερβάρουμε, να ακούμε και τη μουσική μας, αυτά. Το ίντερνετ εμείς πρέπει να το ορίσουμε μέσω στην ουσία, γιατί σήμερα οι περισσότεροι νέοι παρασύρονται, κολλάνε 10 ώρες στο διαδίκτυο, παίζουν βιντεοπαιχνίδια και άλλα λοιπά. Πόσες ώρες την ημέρα περίπου χρησιμοποιείς το διαδίκτυο, έχεις υπολογίσει? Όχι. Αρκετές ωστόσο ή λίγες? Αρκετές. Το επιλέγω σαν ένα μέσο επικοινωνίας. Πώς αντί να το πάρω τηλέφωνο, να του στείλω ένα μήνυμα, ας πούμε. Και φίλοι μου, ας πούμε, που έχουν φύγει με προγράμματα από πανεπιστήμια κτλ. Μπορώ να μιλήσω, να είναι άλλο στη Σουηδία ή στην Αυστραλία και να μπορώ να συνομιλήσω μαζί του. Αρκετές, θα λέω, υπερβολικές. Τώρα και με την τεχνολογία και αυτά, το κινητό είναι μόνοι μας στο χέρι. Στο Facebook, στο Instagram, στο YouTube, για να παίρνω το χρόνο μου, να επικοινωνώ, να ακούω τραγούδια, Facebook, YouTube, τα πάντα, Instagram. Πιστεύεις ότι είναι ένα μέσο επικοινωνίας πλέον το ίντερνετ για τους νέους? Ναι, εννοείται. Εννοείται γιατί έχει το Facebook, έχει το Messenger που παίρνουμε, μιλάμε και όλα αυτά. Συνεννοούμαστε, οπότε... Πόσες ώρες χρησιμοποιείς το ίντερνετ? 3-4 τη μέρα περίπου. Ανάλογα, για το κινητό πιο πολλές. Πιο πολύ Facebook και για να μιλήσω με τα παιδιά, ξέρω εγώ.
τέτοια. Γύρω στις 5. Σε μέσα μαζικής ενημέρωσης, διαβάζω άρθρα, ενημερώνομαι, βλέπω βίντεο στο YouTube, επικοινωνώ με τους φίλους μου. Περίπου 4 ώρες. Όταν μπαίνεις στο ίντερνετ, τι επισκέπτεσαι, τι σελίδες? Εντάξει, διάφορες σελίδες, YouTube, μέσα κοινωνικής δικτύωσης,